Πάμε τώρα να φτιάξουμε τα διακοσμητικά μέρη της τούρτας, που είναι ο Μίκη και η Μίνη και το λόβ. Λοιπόν, παίρνουμε λαδόκολλα, την κόβουμε τόσο ώστε να καλύπτει τα σχέδια που θέλουμε να κάνουμε και ερχόμαστε να αντιγράψουμε. Ένα μολύβι που να είναι άσμπε, δηλαδή όχι πολύ μαλακό, όχι πολύ σκληρό η μύτη του. Θέλω να πιέζουμε λίγο για να μας φανεί καλά. Αυτό αν θέλουμε μπορούμε να το μετακινήσουμε, μετά έτσι κι αλλιώς θα είναι δύο ξεχωριστές φιγουρίτσες που θα έρθουμε να τις βάλουμε εμείς όπως θέλουμε. Ωραία, είναι έτοιμα και έχω ανοίξει τη ζαχαρόπαστά μου σε πάχος γύρω στα 3 με 4 χιλιοστά και θα έρθω να βάλω τον Μίκη πάνω από τη ζαχαρόπαστα και θα πατήσω τόσο ώστε να αισθάνομαι ότι κάνω από κάτω ένα σχέδιο που μετά θα το βλέπω όταν θα σηκώσω τη λαδόκολλά μου επάνω. Και να την τρυπήσω τη λαδόκολλα δεν πειράζει. Μην το φοβηθείτε. Ωραία. Εγώ το βλέπω, δεν ξέρω εσείς αν το βλέπετε, σίγουρα όταν θα το κάνετε μόνοι σας στο σπίτι θα το βλέπετε γιατί θα γυαλίζει. Και έρχομαι να κόψω με το κοπίδι κάθετα. Στη ζαχαρόπαστά μας έχουμε βάλει στα 100 γραμμάρια μαύρη ζαχαρόπαστας, έχω βάλει μισό κουταλάκι του γλυκού τάιλο. Ο Μίκη είναι έτοιμος. Και από την άλλη είναι ακόμα πιο καθαρός. Ωραία. Πάμε να κάνουμε τώρα τη Μίνη μας. Ας τον αφήσουμε εδώ να περιμένει.
Για να βλέπουμε καλύτερα αν μας φτάνει η ζαχαρόπαστά μας, για να δούμε πού θα το τοποθετήσουμε, να βλέπουμε, γιατί εδώ δεν φαίνεται ακριβώς αν μας φτάνει κτλ. Κάνοντας αυτό εδώ, βλέπετε, φαίνεται. Και κάνουμε το ίδιο και με τη μήνυ. Αυτό που πρέπει επίσης να προσέξετε είναι να μην σας μετακινηθεί καθώς το σχηματίζετε. Αν σας μετακινηθεί μετά δεν θα βρίσκετε άκρη. Οπότε εναλλακτικά θα μπορούσατε να βάλετε εδώ και εδώ ζελοτέιπ ώστε να μην σας μετακινηθεί. Ωραία, έτοιμο και αυτό. Κάνοντας κάποιες φορές κάποιες σκιές, θα το δείτε ακόμα πιο εύκολα. Μη φοβηθείτε και απογοητευτείτε ότι δεν μπορείτε να το κάνετε. Όλοι οι μαθητές μου στα σεμινάρια μου τα καταφέρνουν πολύ καλά όταν φτάνει σε αυτό το σημείο το σεμινάριο. Ωραία, και το ζευγαράκι είναι έτοιμο. Θα το αφήσουμε να στεγνώσει. Θα το κάνουμε από την προηγούμενη μέρα για να είναι έτοιμο όταν θα το χρειαστούμε. Μπορείτε να το κάνετε και πολύ περισσότερες μέρες πριν. Και τώρα πάμε να κάνουμε τα χεράκια. Το ίδιο πράγμα όπως κάναμε και στη μίνι και το μίκι. Κάνουμε το περίγραμμα του μαύρου. Μόνο το έξω-έξω. Λίγο πιο έξω μπορεί να βγει το μολύβι. Δεν θέλουμε να μπει λίγο πιο μέσα από το περίγραμμα. Δηλαδή εδώ που έχω βγει δεν με ενοχλεί. Το κακό θα ήταν να έχει πάει στο άσπρο, εντάξει. Πολύ ωραία. Και εδώ θέλω να κάνουμε τα άσπρα. Δηλαδή το περίγραμμα του άσπρου. Εδώ κάντε μία μουτζουρίτσα
Τίποτα, απλά για να είναι σημαδάκια μετά του που θα βάλουμε τα μαύρα αυτά σημεία. Ωραία. Με αυτά εδώ θα κόψουμε την άσπρη ζαχαρόπαστα και με αυτό εδώ θα κόψουμε τη μαύρη ζαχαρόπαστα. Τη μαύρη ζαχαρόπαστα την έχω ανοίξει και σημαδεύω. Αυτό που ξέχασα να σας πω είναι ότι όταν ζωγραφίζουμε κάτι, φροντίζουμε εδώ μέσα να μην πατάμε τα δάχτυλά μας για να μπορέσουμε να σταθεροποιήσουμε την λαδόκολλα. Κοιτάμε να έχουμε ανοιχτές τις παλάμες μας και να μην πιέζουμε ώστε να μην πληγώσουμε τη ζαχαρόπαστα, γιατί μετά θα φανεί. Εδώ αν έχει αγριέψει λίγο, με το δάχτυλό σας θα το ξαναπατήσετε και θα στρώσει. Μην το φοβηθείτε, εσείς θα το κάνετε ό,τι θέλετε, δεν θα σας κάνει αυτό ό,τι θέλει. Και το μαύρο είναι έτοιμο. Πάμε να ανοίξουμε τώρα το άσπρο. Βλέπετε ότι βάζω όλη την παλάμη μου, γιατί δεν θέλω να πιέζω τα δάχτυλά μου μέσα στο σχέδιο που έχω κάνει. Έτοιμο και αυτό. Για να δούμε. Βάζω κόλλα στο άσπρο.
Έτοιμο αυτό. Και κόκκινο χρώμα. Αυτό τώρα δεν χρειάζεται να το κάνουμε με 2D. Θα κάνουμε τρισδιάστατο. Θα χρησιμοποιήσουμε, πολύ μεγάλο είναι, και το στρώνεται όμορφα εδώ. Λοιπόν, έχω φτιάξει, εδώ κόλλησε αυτό, έτσι κι αλλιώς. Βάζω λίγη κόλλα, το έχω δουλέψει όπως κάναμε και σε αυτό εδώ. Ωραία. Πολύ πιο εύκολα από το να καθόμαστε να κάνουμε κομματάκια μικρά κόκκινα. Και εδώ πάλι δεν θα κόψουμε. Θα φτιάξουμε αυτά εδώ τα μαυράκια. Ωραία. Εδώ είχαμε κάνει τα σημαδάκια του από την ώρα που τα ζωγραφίζαμε. Αυτό έχουμε καταφέρει να κάνουμε τρισδιάστατο, δυσδιάστατο, τρισδιάστατο. Ωραία, πάμε να κολλήσουμε τα πουά του.
Το αφήνουμε να στεγνώσει μέχρι την ώρα που θα είναι έτοιμο να το κολλήσουμε στην τούρτα μας. Όσο πιο ίσια το αφήσουμε να στεγνώσει, τόσο πιο ίσια θα μπορέσουμε να το τοποθετήσουμε. Τώρα, αν θα θέλετε να το τοποθετήσετε σε μία τούρτα που είναι σε μικρή διάσταση, 18 και θα πρέπει να λυγίσει, καλό θα είναι να το βάλετε να στεγνώσει κάπου που να είναι κυρτό. Γιατί αν είναι ευθεία, την ώρα που θα πάτε να το κολλήσετε σε μία τούρτα που έχει καμπύλη, τότε ενδεχομένως να σπάσει. Δηλαδή όταν πάτε να το κάνετε έτσι και έχει στεγνώσει, εδώ πέρα ανάμεσα θα σπάσει. Οπότε πάρτε ένα φελιζόλι, κάτι τέλος πάντων κυκλικό και βάλτε το να στεγνώσει κάπως έτσι. Πάμε να φτιάξουμε το φιόγκο. Αντιγράφουμε στη λαδόκολλα εσείς μπορείτε να κάνετε τις διαστάσεις που θέλετε. Αυτός είναι ένας φιόγκος. Εσείς μπορείτε να κάνετε όποιο σχήμα, όποια διάσταση θέλετε. Αυτός είναι ένας φιόγκος που ταιριάζει σε μία τούρτα με ύψος 10 εκατοστών. Ωραία. Και έχω ανοίξει τη ζαχαρόπαστά μου σε πάχος 2 χιλιοστών. Το τοποθετώ και θέλω να χωράει και τα 3 μου κομμάτια. Το πιέζω λίγο. Προσέχω να μην βάζω τα δάχτυλά μου εδώ πάνω. Έχω ανοιχτή την παλάμη μου. Και το αριστερό μου χέρι είναι πάντα, πιέζει μόνο απαλά, μόνο για να μην μου μετακινηθεί η λαδόκολλα επάνω από τη ζαχαρόπαστα. Για να ελέγξω αν έχω πατήσει ή όχι, ιχνηλατώ και βλέπω που υπάρχει πάτημα. Εδώ ας πούμε για παράδειγμα είδα πως δεν είναι πατημένο, οπότε έρχομαι και πατάω. Η ζαχαρόπαστά μου είναι 200 γραμμάρια λευκή και έχω βάλει μισό κουταλάκι του γλυκού τάιλο από εχθές το βράδυ και το φτιάχνω σήμερα το μεσημέρι. Τους φιόγκους μπορούμε να τους φτιάξουμε μέρες πριν και να τους τοποθετήσουμε σε ένα αεροστεγές μέρος, σε ένα κουτί, σε ένα μπολ κάπου τέλος πάντων που να μην έχει υγρασία και μπορείτε να τους χρησιμοποιείτε εσείς όποτε θέλετε. Να τους έχετε έτοιμους και να τους χρησιμοποιήσετε όποτε τους χρειάζεστε. Λοιπόν, έρχομαι και κόβω πάντα κάθετα, ποτέ λοξά. Ωραία.
Ωραία. Και κόβουμε μία α4, τη διπλώνουμε, την κόβουμε και αυτό πάλι στη μέση. Βάζουμε το ένα πάνω στο άλλο και ερχόμαστε και τα τυλίγουμε. Αν θέλετε βέβαια βάζετε και ένα ζηλοτέιπ εκεί που θέλετε να κλείσει το ρολάκι σας και πάμε να φτιάξουμε το φιόγκο μας. Λοιπόν, κοιτάω ποια είναι η πιο καθαρή μου πλευρά. Ωραία. Αυτή δεν είναι η καλή μου πλευρά, αυτή είναι η πιο καθαρή μου πλευρά, οπότε αυτό εδώ θα το κλείσω μέσα και θα κάνω αυτό. Ελάχιστη, πολύ ελάχιστη κόλλα εδώ, πολύ στεγνή κόλλα εδώ και βάζω εδώ το ρολάκι μου, το τοποθετώ εδώ και το πιέζω, δεν παθαίνει τίποτα η ζαχαρόπαστα. Το ίδιο κάνω και με αυτό. Έρχομαι, το πιέζω και θέλω να αισθάνομαι ότι κόλλησε. Και έρχομαι και το αναποδογυρίζω. Εάν εδώ κάτι μου κάνει στραβό ή τέλος πάντων το ρολάκι μου, το χαρτί μου, μου τσαλακώνει τη ζαχαρόπαστά μου, τα φτιάχνω όμορφα και το αφήνω για λίγο εδώ. Βλέπω και εδώ ποια είναι η όμορφη μου πλευρά, είναι αυτή, την αφήνω λοιπόν αυτήν, εδώ και βάζω κόλλα από εδώ μέχρι εδώ και μέσα. Και έρχομαι και σηκώνω το φιόγκο μου και έρχομαι και τον κολλάω ακριβώς εδώ. Μετά παίρνω αυτό το κομματάκι, του βάζω λίγο κόλλα στις άκριες. Δεν το κρατάει αυτό το κομματάκι, είναι για διακοσμητικούς λόγους. Το τοποθετώ εδώ. Σηκώνω λίγο το φιόγκο μου και έρχομαι με τα χέρια μου και απλά το κλείνω. Δεν χρειάζεται να βλέπω από κάτω τι κάνω. Αν κλείνει, δεν κλείνει, δεν με απασχολεί, είπαμε. Είναι άκρος για διακοσμητικούς λόγους. Ο φιόγκος αυτός όταν θα στεγνώσει θα είναι αυτός. Τώρα θέλει λίγες ώρες για να στεγνώσει και μέχρι να το χρειαστείτε να τον αφήσετε. Έτοιμος. Και πάμε να δούμε τι κάνουμε με τη Μίνι και το Μίκι που στεγνώνανε για λίγη ώρα και θα δείτε πώς θα τα κάνουμε να σταθούν όρθια όταν θα έρθει η ώρα. Λοιπόν, έχω λεπτά καλαμάκια, ξυλάκια από σουβλάκια. Έχω ανοίξει ένα φύλλο λεπτό ζαχαρόπαστας μαύρο. Θα έρθω να κόψω ένα λεπτό, μια λεπτή λωρίδα μαύρη.
Θα βάλω λίγη κόλλα εδώ. Αυτό θα το κάνω στην πλευρά που δεν είναι τόσο όμορφη, ναι. Και θα έρθω να βάλω εδώ το καλαμάκι από σουβλάκι. Το ξυλάκι, όχι καλαμάκι. Ωραία. Έχω βάλει κόλλα και εδώ. Και θα έρθω με αυτή τη λουρίδα τη μαύρη να καλύψω το ξυλάκι μου. Ωραία. Το ίδιο θα κάνουμε και με το Μίκι. Αυτή είναι η πιο απλή μορφή για να σταθούν φιγούρες 2D έτσι στον αέρα. Δέστε τα δικά μου που έχουν στεγνώσει μέρες. Ούτε οι ουρές τους παθαίνουν τίποτα, στέκονται μια χαρά. Αυτά εδώ τώρα άμα τα σηκώσετε ενδεχομένως να σπάσει η ουρά, οπότε τα αφήνετε έτσι να στεγνώσουν 1-2 μέρες, ώστε να είσαστε σίγουροι ότι όταν θα τα βάλετε στην τούρτα σας θα είναι τέλεια. Οπότε, χεράκια. Και ο φιόγκος είναι έτοιμα. Καλή επιτυχία. Ωραία. Έτοιμο. Να βάλω λίγο και τα διακοσμητικά μου. Και η τούρτα είναι έτοιμη. Και ήρθε η ώρα η καλή που κόβουμε την τούρτα. Πάμε να δούμε τι κάναμε. Όπα. Έτοιμο το ένα κομμάτι. Να τις βγάλω.
Και τώρα, εμάς καλή μας όρεξη. Θέλω να την κάνεις. Θέλω να την κάνεις και να τη φας, θα την ευχαριστηθείς και θα είσαι σούπερ.